Η ολομέτωπη επίθεση εναντίον του Κυριάκου Μητσοτάκη εξαπολύει η γερμανική προοδευτική εφημερίδα Tageszeitung με πολύ σκληρούς χαρακτηρισμούς. Στο δημοσίευμα αναφέρεται πως ο Έλληνας πρωθυπουργός έχει λερώσει τα χέρια του. Πρώτα με ένα τεράστιο σκάνδαλο υποκλοπών, μετά από τη συγκάλυψη σε ένα καταστροφικό σιδηροδρομικό δυστύχημα και τώρα ένα μεγάλο σκάνδαλο γεωργικών επιδοτήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο κανόνας είναι πάντα μηδενική έρευνα, μηδενικές εξηγήσεις. Οι υποστηρικτές του Έλληνα πρωθυπουργού και ο ίδιος γλιτώνουν πάντα ατιμόρυτοι, όπως αναφέρεται στο δημοσίευμα, και αυτό χάρη στα εξαγορασμένα μέσα ενημέρωσης και τους επαγγελματίες τους, χάρη στον έλεγχο της δικαστικής εξουσίας και χάρη στην κοινοβουλευτική του πλειοψηφία. Η τελική μαχαιριά του Μητσοτάκη στην πλάτη της Δημοκρατίας ανάγκασε δεκάδες βουλευτές της κυβέρνησης στη Βουλή να ψηφίσουν με επιστολική ψήφο προκειμένου να ιτηθεί η εμφατική απέτηση της αντιπολίτευσης για τη σύσταση προκαταρκτικής εξεταστικής επιτροπής για το σκάνδαλο γεωργικών επιδοτήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το άρθρο Στέλλα κλείνει με τον εξής επίλογο. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης θέλει να παρουσιάσει τον εαυτό του ως εξυγχρονιστή, όμως στην πραγματικότητα είναι ο νεκροθάφτης της δημοκρατίας στην Ελλάδα.